με διακινητές τουρισμού, με bloggers, με δημοσιογράφους, κόσμος ο οποίος αγαπάει την Άξο και τις μικρές Κυκλάδες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι αυτή τη στιγμή η Άξος έχει μια αναγνωριστικότητα, δηλαδή δεν είναι όπως παλαιότερα που για να τοποθετήσουμε πού βρίσκεται το νησί της Νάξου έπρεπε να πούμε ότι βρισκόμαστε ανάμεσα στην Μύκονο και στη Σαντορίνη. Πλέον το γνωρίζουν το νησί μας, και αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ήταν ότι περισσότερο ήταν κόσμος ο οποίος γενικότερα ήθελε να μάθει, δεν ήταν τόσο πολύ του ήλιου θάλασσα. Γνωρίζω άλλωστε ότι οι ερχόμενοι στα νησιά θα απολαύσουν και τη θάλασσα και τον ήλιο. Από εκεί και έπειτα κοιτάζανε περισσότερο τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού, κυρίως τη γαστρονομία, που η Νάξος είναι ένας πολύ καλός γαστρονομικός προορισμός, με τα ντόπια προϊόντα, με την πατάτα της Νάξου, τα τυριά μας, τα κρέατά μας και ούτω καθεξής. Υπάρχουν πολλά μνημεία το να δουν. Υπάρχει ένα δίκτυο μονοπατιών το οποίο μπορούν άτομα που έρχονται κυρίως για να κάνουν περιηγητικό τουρισμό να γυρίσουν, να περπατήσουν τα μονοπάτια και να δουν διάφορα σημεία ενδιαφέροντος. Αυτό άλλωστε είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί βλέπουμε ότι και τα τελευταία χρόνια με όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται και από το Δήμο Νάξου, και δεν θέλω σε αυτό το σημείο να ευλογήσουμε τα γένεια του Δήμου, εγώ το λέω πολλές φορές σε όποια και δημόσια έχω τοποθετηθεί και προχθές στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι σε όλη αυτή την προσπάθεια μεγάλο ρόλο παίζουν και οι ίδιοι επαγγελματίες, οι επαγγελματίες του τουριστικού κλάδου και οι ξενοδόχοι και τα νοικιαζόμενα δωμάτια και η εστίαση και τα ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα και όσοι γενικότερα που εμπλέκονται με τον τουρισμό. Άλλωστε και στην έρευνα την οποία εμείς κάναμε πέρυσι, που ρωτήσαμε περίπου 1.400 άτομα, είδαμε ότι σε πολύ υψηλά ποσοστά ικανοποίησης ήταν οι πελάτες που ήρθαν εδώ ως προς τα καταλύματα, ως προς την εστίαση, γενικότερα δηλαδή για τις υπηρεσίες που προσφέρουμε, σε πολύ ψηλά ποσοστά, φανταστείτε ήταν πάνω από 85% σε βαθμό ικανοποίησης, και ήταν λιγότερο, υπήρχε λίγο έτσι ως προς τις μεταφορές, δηλαδή αυτό παρατηρήθηκε ήταν ως προς τις μεταφορές από το λιμάνι και κυρίως από το αεροδρόμιο, ότι υπήρχε το πρόβλημα ότι δεν υπήρχε σύνδεση με κάποιο μεταφορικό μέσο όπως το αεροδρόμιο, και κάποιες άλλες υποδομές, οι οποίες βέβαια αυτές προσπαθούμε να τις βελτιώσουμε κάθε φορά, κάνουμε πάρα πολλές προσπάθειες, αλλά αυτό είναι ένα χρόνιο πρόβλημα το οποίο δεν το αντιμετωπίζει μόνο η Νάξος. Δηλαδή τα νησιά γενικότερα, φανταστείτε ότι τα δίκτυα μεταφοράς γενικότερα, οι υποδομές είναι υποδομές οι οποίες είναι τη δεκαετία του 50-60 και προσπαθούμε και γίνονται κάποιες βελτιώσεις πάνω σε αυτό. Βέβαια βοηθάει πάρα πολύ τα σώματα ασφαλείας και το λιμεναρχείο και η αστυνομία και η δημοτική αστυνομία, έτσι ώστε να μπορούν πιο εύκολα να μην υπάρχει τόσο έντονο το κυκλοφοριακό πρόβλημα. Για να μην ξεφεύγουμε όμως λίγο στο θέμα, εμείς λοιπόν περάσαμε όμως παράλληλα λοιπόν το πρόγραμμα της τουριστικής προβολής. Ακούστηκαν κάποιες προτάσεις, τις οποίες τις είχαμε συζητήσει και από την αντιπολιτευτική πλευρά πάνω στο κομμάτι των εκθέσεων, το να πάμε και σε κάποιες άλλες εκθέσεις. Εμείς αρχικά ο σκοπός της έκθεσης δεν είναι απλά να βρεθεί σε ένα περίπτερο, ο σκοπός της έκθεσης είναι στην ουσία να έχεις κανονίσει κάποια προγραμματισμένα ραντεβού και από εκεί και έπειτα να υπάρχουν και κάποιες συναντήσεις που ενδεχομένως να περάσουν το περίπτερο. Εμάς τα τελευταία χρόνια σαν περιφέρεια μας προσφέρουν δωρεάν χώρο, οπότε δεν επιβαρύνουμε το Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, απλά τις μετακινήσεις μας και που βρισκόμαστε εκεί, και έτσι έχουμε κανονίσει τα ραντεβού. Ωστόσο, έπεσε στο τραπέζι το να πάμε και σε κάποιες άλλες εκθέσεις. Εμείς παρατηρούμε τις αγορές γενικότερα. Συζητήσαμε την τελευταία φορά στην Τουριστική Επιτροπή πριν μια εβδομάδα το ενδεχόμενο να βρεθούμε και σε άλλες δύο τουριστικές εκθέσεις, οι οποίες είναι κάτω από την ομπρέλα του ΕΟΤ και δεν λαμβάνει χώρα η περιφέρεια. Μία λέμε να βρεθούμε στην Ιταλία και μία να βρεθούμε στη Γαλλία. Πέρυσι, να πω σε αυτό το σημείο, είχαμε κάνει και ένα road show, είχαμε βρεθεί στη Γαλλία, είχαμε κάνει μια παρουσίαση του προορισμού, είχαμε καλέσει τότε σε συνεργασία με τον ΕΟΤ του Παρισιού και την ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αναγνωστοπούλου, η οποία μας βοήθησε, η διευθύντρια του ΕΟΤ του Παρισιού μας βοήθησε και είχε κανονίσει το σχετικό δείπνο. Βρεθήκαμε λοιπόν εκεί, ανταλλάξαμε απόψεις, τους παρουσιάσαμε
τους προορισμούς μας, τις Νάξου και τις μικρές Κυκλάδες, παρουσιάσαμε τι μπορούν να δουν στα νησιά μας και αποτέλεσμα αυτής της συνάντησης ήταν πολλοί από αυτούς θα έρθουν φέτος το καλοκαίρι για να τα δουν και από κοντά, και καθώς επίσης ένα από τα πιο σημαντικά κανάλια της Γαλλίας βρέθηκε τις απόκριες με έξοδα των οποίων δεν επιβαρύνθηκε ο Δήμος Νάξου ούτε ένα σένς, όλα καλύφθηκαν από το ΝΕΟΤ του Παρισίου και ήρθαν εδώ και έκαναν γυρίσματα στο τριήμερο της αποκριάς. Πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο θα παίξει στη Γαλλία, να δουν λίγο και τη χαμηλή σεζόν, γιατί εμείς οι προσπάθειες μας είναι κυρίως να διευρύνουμε την τουριστική μας σεζόν. Και βλέπουμε ότι αυτό το έχουμε πετύχει. Δηλαδή η Νάξος, όπως βλέπετε, πλέον ξεκινάει τον Απρίλιο και μέχρι και ακόμα και μέσα στο χειμώνα βλέπουμε κάποιους, αλλά από τον Απρίλιο μέχρι και τον Οκτώβριο βλέπουμε ότι υπάρχει πολλής κόσμος. Οπότε έχουμε πετύχει αυτό και βλέπουμε άλλωστε ότι και η αύξηση, ότι τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί ο τουρισμός. Δηλαδή από το 19, αν εξαιρέσει τον κορονοϊό, που και πάλι πρώτοι βγήκαμε στις αγορές και βγήκαμε γιατί δεν σταματήσαμε ούτε μία φορά το να διαφημιζόμαστε σαν προορισμός. Βρεθήκαμε και σε virtual εκθέσεις που άλλοι δήμοι δεν το προτίμησαν. Το να βρεθούν, εμείς ενημερώναμε καθημερινά τον κόσμο για εδώ της Νάξου και τις μικρές Κυκλάδες και βλέπουμε λοιπόν ότι με το που άνοιξαν οι αγορές βρεθήκαμε πρώτες αγορές και βλέπουμε ότι κάθε χρόνο γίνεται αύξηση. Επίσης, εμείς τώρα τι περάσαμε λοιπόν, περάσαμε ότι θα γίνει τώρα ολοκληρώνεται η μελέτη η οποία θα γίνει κάποιος διαγωνισμός για να γίνουν κάποιες φωτογραφίσεις σε ένα ημερολογιακό έτος, παράλληλα στην τουριστική ιστοσελίδα που έχουμε, η οποία βγαίνει πολύ ψηλά στις αναζητήσεις, θέλει ένα φρεσκάρισμα, θέλει και κάποια αλλαγή, μια καινούργια κειμενογράφηση, φιλική και σε άτομα με ειδικές ανάγκες και σε mobile friendly που λέμε. Επίσης δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση και μέσω Google AdWords, τα οποία δίνεις περισσότερη έμφαση και να γίνεται καλύτερη διαφήμιση στους προορισμούς μας. Δίνουμε ένα μεγάλο, ακόμα ιδιαίτερη έμφαση και στα social media, και στο Instagram και στο Facebook και σε όλες αυτές πλέον στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και οπότε περάσαμε όλο το πρόγραμμα της τουριστικής προβολής. Έχει πάει τώρα, καθαρογράφηκε, θα πάει στο ΝΕΟΤ γιατί υπάρχει μια έγκριση από το ΝΕΟΤ. Εμείς παράλληλα το δουλεύουμε και αυτό του χρόνου τέτοια μέρα δηλαδή, θα έχουμε κάποια καινούργια αποτελέσματα. Όμως η διαφήμιση, αυτό που θέλω να πω εδώ, είναι ότι η διαφήμιση δεν σταμάτησε ούτε μία ημέρα. Δηλαδή είχαμε κάνει πολυετία με τη συγκεκριμένη εταιρεία που δουλεύουμε και με σαν αποτέλεσμα ότι να μην σταματήσουμε ούτε μία μέρα να διαφημιζόμαστε. Μάλιστα. Κύριε Κατσά, είστε άνθρωπος του τουρισμού, η δουλειά σας είναι αυτή, έτσι. Απ' την άλλη πλευρά είστε και αντιδημαρχός τουρισμού, έχετε μια τεράστια πείρα και θα ήθελα το εξής να ρωτήσω. Έχουμε τον πόλεμο στο Ιράν. Πόσο πιστεύετε ότι θα βλάψει τον τουρισμό στην Άξο μας, αλλά και στις άλλες Κυκλάδες μας? Ένα. Και ένα δεύτερον, εν ώψη του Πάσχα. Έτσι, σήμερα έχουμε Σάββατο του Λαζάρου, ξεκινάει η Μεγαλοβδομάδα, ο καιρός δεν είναι καλός, έτσι, χειμωνιάτικος, βέβαια θα φτιάξει τη Μεγάλη Δευτέρα. Το ερώτημά μου, πώς βλέπετε να πηγαίνει η περίοδος του Πάσχα? Άρα δύο τα ερωτήματα. Αν φοβόσαστε ότι ο πόλεμος στο Ιράν αρνητικά θα επιβαρύνει την τουριστική κίνηση στην Άξο και στις μικρές Κυκλάδες, το ένα ερώτημα, και το δεύτερο, εν ώψη του Πάσχα, οι καιρικές συνθήκες αν σας προβληματίζουν. Κοιτάξτε να δείτε, ένας πόλεμος που λαμβάνει η χώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι ιδιαίτερα ευχάριστο. Ενώ ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά, δηλαδή υπήρχε μια ένταση στις κρατήσεις και κυρίως όταν μπήκε το νέο έτος, γιατί φανταστείτε ότι οι κρατήσεις γίνονται ο μεγαλύτερος όγκος των κρατήσεων όταν συνεργάζεσαι και με τουριστικά γραφεία και με online συστήματα. Όλοι κυρίως συνήθως κλείνουν τις διακοπές τους το πρώτο τρίμηνο, Γενάρη, Φλεβάρι, Μάρτι. Φανταστείτε δηλαδή ότι σχεδόν όλα τα ξενοδοχεία περίπου ένα 60% της πληρότητάς τους τον καλύπτουν από αυτούς τους 3 πρώτους μήνες. Ενώ λοιπόν ξεκίνησε με πάρα πολλές, με τις καλύτερες ευκαιρίες, δηλαδή βλέπαμε ότι υπήρχε
μεγάλη ζήτηση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια παγωμάρα, θα το χαρακτηρίσω. Δηλαδή, εντάξει, δεν γίνονται τόσες ακυρώσεις αυτή τη στιγμή. Υπάρχει όμως μια ανησυχία. Και τι θέλω να πω με την ανησυχία? Δεν είναι το ένα κομμάτι του πολέμου που είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό, αλλά και το δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι της ακρίβειας. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να επηρεάσει κυρίως το κομμάτι της ακρίβειας και ο άλλος, ας πούμε, να προτιμήσει να μείνει στο μέρος του και να γυρίσει. Προς το παρόν, η Νάξος και η Μικρής Κλάσης και γενικότερα η Ελλάδα δεν έχει επηρεαστεί τόσο σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι σημαντικό, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ολοκληρωθεί, δηλαδή να τελειώσει αυτό το κομμάτι του πολέμου. Δεν έχω καταλάβει το λόγο που ας πούμε αυτή τη στιγμή η Αμερική εμπλέκτηκε σε ένα πόλεμο τον οποίο από μικρός θυμάμαι ότι στα κράτη της Μέσης Ανατολής πάντοτε υπήρχε αυτή η φαγωμάρα, θα το χαρακτηρίσω, το Ισραήλ να παλεύει την Παλαιστίνη, το Ισραήλ τώρα με το Ιράν και ούτω καθεξής. Οπότε σε αυτό το κομμάτι, εάν δεν ολοκληρωθεί, γιατί πολλές φορές λένε πολλοί ότι εντάξει, τη μερίδα του κόσμου δεν θα πάει στην Κύπρο, θα έρθει σε εμάς, δεν θα πάει στην Τουρκία, θα έρθει σε εμάς. Είναι λάθος αυτή η σκέψη, γιατί το είδαμε άλλωστε και πέρυσι από τη Σαντορίνη, που όταν η Σαντορίνη την περίοδο των σεισμών επηρεάστηκε πάρα πολύ, επηρέασε και εμάς. Ναι, μεν είχαμε μια αύξηση της τάξης περίπου του 5%, θα μπορούσαμε ας πούμε, να είχαμε μια αύξηση της τάξης του 15%, του 20%. Γιατί παίρνουμε κι εμείς ένα κομμάτι της πίτας. Οπότε, καταλήγω ότι αυτό θα πρέπει να τελειώσει το κομμάτι, θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βρεθεί κοινή συνιστόσα και έτσι ώστε να σταματήσει ο πόλεμος και ποντάρουμε ότι θα υπάρξουν κρατήσεις έστω και της τελευταίας στιγμής, αλλά και πάλι παρουσιάζω αυτή τη στιγμή ότι δεν έχει επηρεαστεί τόσο πολύ το κομμάτι του τουρισμού ακόμα εδώ στα νησιά μας. Τώρα, ως προς το Πάσχα, δηλαδή φανταστείτε ότι ως προς το Πάσχα οι κρατήσεις οι οποίες έγιναν και είναι και από χώρες ας πούμε από Καναδά, από Αμερική που παίρνουν αυτή τη στιγμή. Εμένα δηλαδή που έρχονται και πολλές που μιλάω και με συναδέλφους ξενοδόχους, είχαμε στην αρχή ένα φόβο ότι μπορεί να ακυρώσουν, αλλά έρχονται κανονικά. Οι πληρότητες γενικότερα σε όσα ξενοδοχεία ανοίξουν αυτή την περίοδο είναι σε αρκετά ικανοποιητικά επίπεδα, δηλαδή κόσμος ήδη από σήμερα έρχεται κόσμος, δηλαδή και από την 1η του Απρίλη έχουν άλλωστε και αυτή το καθολικό τους Πάσχα σε εξέλιξη, δηλαδή την Κυριακή έχουν Πάσχα οι καθολικοί και βλέπουμε δηλαδή και την άλλη εβδομάδα ότι και ξένοι αλλά και Έλληνες θα προτιμήσουν να κάνουν τις διακοπές τους. Σας είπα και το τελευταίο ότι αυτό που ανησυχούμε περισσότερο είναι και το θέμα της ακρίβειας, να δούμε πώς θα το χειριστούμε. Γιατί όσο είναι σε εξέλιξη ο πόλεμος, η ακρίβεια, βλέπετε άλλωστε ότι και τα καύσιμα ανέβηκαν και τα προϊόντα αρχίζουν και παίρνουν αυξήσεις και πολλές φορές εμείς οι ξενοδόχοι την πατάμε κιόλας. Γιατί την πατάμε? Γιατί εγώ όταν έχω υπογράψει συμβόλαια με ένα tour operator, για παράδειγμα, με ένα tour operator, αυτή τη στιγμή εγώ έχω κάποιες συγκεκριμένες τιμές έχω δώσει, κυρίως στα offline. Τι εννοώ στα offline? Έχω υπογράψει κάποιες συγκεκριμένες τιμές με κάποιους tour operator. Άλλο το online, αυτό που πουλάω στο ίντερνετ και μπορεί σήμερα να το πουλάω 50 και αύριο να το βάλω 70 και 80, και άλλο κάποιες συγκεκριμένες τιμές που έχεις πουλήσει που εκεί δεν μπορείς να κάνεις αναπροσαρμογή των τιμών και πολλές φορές πατάμε. Και πολλές φορές δηλαδή βλέπουμε ότι όποια αύξηση παίρνει, δηλαδή βάλετε φόρο διαμονής, τότε το ειδικό στοιχείο τώρα το φόρο κλιματικής αλλαγής. Αυτό που βάλαμε, ας πούμε, που το βάλαμε καπέλο, προσπαθήσαμε να απορροφήσουμε ένα κομμάτι, να φανεί πολύ στους πελάτες. Το πήραμε. Αυξήθηκε ο ΦΠΑ, προσπαθήσαμε πάλι να μην το ανεβάσουμε τόσο πολύ την τιμή, απορροφήσαμε ένα κομμάτι από εκεί. Τώρα γίνεται αυτό το κομμάτι, θα προσπαθήσουμε να απορροφήσουμε κάτι από εκεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι λέμε ότι πουλάς ένα δωμάτιο 50 ευρώ, το πουλάγες πριν 5 χρόνια, το πουλάς και σήμερα 50 ευρώ και στο τέλος αυτό που σου μένει στην τσέπη σου είναι τίποτα. Δηλαδή πρέπει να δουλεύεις σαν τους περιπτεράδες, θα το χαρακτηρίσω, που από την κατανάλωση φέρνουν το κέρδος τους. Κάπως έτσι έχουν γίνει και σε ξενοδοχεία. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Εμείς φροντίζουμε, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αποδεχτούμε τον κόσμο και είμαστε έτοιμοι αυτή τη στιγμή. Σχεδόν όλοι όσοι ασχολούνται με τον τουρισμό προσπαθούμε να είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε και ελπίζω όλα να πάνε καλά και να ολοκληρωθεί όσο πιο σύντομα γίνεται ο πόλεμος. Ας το ελπίσουμε. Κύριε Κατσαρά, ακούστηκε και στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, μάλλον στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, ακούστηκε το περί σύνδεσης του νησιού μας, της Νάξου μας, με το Κουφονήσι, το οποίο Κουφονήσι πάει πάρα πολύ καλά τουριστικά, έτσι πρέπει να το πούμε, ανεβαίνει συνέχεια. Περί σύνδεσης με ελικόπτερο, τι ακριβώς είναι, για ενημέρωση? Ναι, ακριβώς. Υπάρχει μια εταιρεία η οποία
έχει πάρει όλες τις εγκρίσεις και θα ξεκινήσει κανονικά να κάνει δρομολόγια και στο Κουφονήσι και στη Μύκονο. Έχουν ανακοινώσει άλλωστε και τα δρομολόγια και τις τιμές που έχουν βγει. Φανταστείτε ότι σε 10 λεπτά θα είσαι από εδώ στο Κουφονήσι. Υπάρχει μια κατηγορία κόσμου οι οποίοι επιλέγουν, γιατί κατά τα ψέματα βλέπουμε ότι ο κόσμος θέλει να μειώσει το χρόνο αναμονής του. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα αεροδρόμια, την κίνηση που έχει το αεροδρόμιο, δηλαδή από το 23 μέχρι τώρα μιλάμε ότι υπάρχει μια αύξηση 78% στις αφίξεις. Βλέπουμε ότι προτιμάει ο κόσμος να πάρει το ταχύπλοο από ότι να πάρει ένα συμβατικό πλοίο. Αυτό το κομμάτι τώρα, με το κομμάτι του ελικοπτέρου, υπάρχει ενδεχομένως μια μερίδα κόσμου, ο οποίος θα θέλει πολύ σύντομα να πεταχτεί μέχρι το Κουφονήσι, να δει πώς είναι και να γυρίσει σε 10 λεπτά, να παίξει σε 10 να γυρίσει. Κοιτάξτε, ό,τι έρχεται είναι καλοδεχούμενο. Είναι καλοδεχούμενο για τον κόσμο. Γιατί ο καθένας μπορεί να είναι σήμερα μια εταιρεία, αύριο να έρθει μια δεύτερη, μια τρίτη και ούτω καθεξής, και οι τιμές ανάλογα, όσο υπάρχει ανταγωνισμός, και οι τιμές ενδεχομένως να είναι ακόμα καλύτερες. Το βλέπουμε λοιπόν να ξεκινήσει, καλοδεχούμενο να είναι. Γιατί όχι να μην κάνουμε την ποιότητα του κόσμου ακόμα καλύτερη, πιο εύκολη σε αυτά, και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Εγώ πιστεύω ότι θα πάει καλά. Το αεροδρόμιο, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή φέτος, για αυτό που λέμε τις αποστάσεις μας, ότι το αεροδρόμιο αυτή τη στιγμή, καταρχήν το αεροδρόμιο τώρα θα ξεκινήσουν του χρόνου, ας πούμε, και για τα κτηριακά, τα οποία δεσμεύει το Υπουργείο, ας πούμε, το να γίνει, ας πούμε, γύρω στα 35 εκατομμύρια, το να γίνουν τα κτηριακά και η επέκταση του να προχωρήσουν, δηλαδή οι δημοπρατήσεις, δηλαδή θα είναι μελετοκατασκευές πάνω στο κομμάτι αυτό, μελετοκατασκευή των κτηριακών εγκαταστάσεων, να ολοκληρωθεί και ο διάδρομος που είναι σε εξέλιξη, να προχωρήσει με το καλό, και βλέπουμε άλλωστε ότι υπάρχει ζήτηση στα νησιά μας. Δηλαδή, πρόπερση είχαν βάλει την Θεσσαλονίκη, πέρυσι βάλανε την Κρήτη, φέτος έχουμε σύνδεση και από τη Ρόδο, δηλαδή από μεγάλα διεθνή αεροδρόμια. Βλέπουμε ότι η Νάξος είναι μέσα στο πακέτο και είναι σημαντικό, γιατί παίρνει, δηλαδή η Θεσσαλονίκη, ενώσαμε τις βαλκανικές χώρες από εκεί, παίρνουμε τουρισμό από εκεί, πάει μέσα στη Θεσσαλονίκη και μετά Νάξο κατευθείαν, πολύ σημαντικό. Ενώσαμε την Κρήτη, αεροδρόμιο μεγάλο, ενώσαμε την Κρήτη, ενώνουμε τη Ρόδο τώρα απ' έξω και συνεχίζουμε. Όσο βελτιώνουμε τις υποδομές μας, επειδή η Νάξος είναι ένας ανερχόμενος προορισμός, το έχουμε δει άλλωστε τα τελευταία χρόνια και το βλέπουμε κάθε χρόνο, και αυτά τα στοιχεία είναι μετρήσιμα, γιατί βλέπουμε τον τουρισμό, ότι υπάρχει αύξηση. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε αύξηση του τουρισμού, θα λέγαμε δεν είναι προορισμός ο οποίος ενδιαφέρει ο κόσμος. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει, και βλέπουμε λοιπόν ότι και οι εταιρείες προσπαθούν να βάλουν. Φέτος θα έχουμε, φανταστείτε, περίπου 25 δρομολόγια, 25 πτήσεις την ημέρα. Θα φτάνουμε να έχουμε 25 πτήσεις την ημέρα. Πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε οι υποδομές είναι χθες. Θέλω να πιστεύω ότι όταν και δημοπρατηθούν τα έργα, στην επόμενη δηλαδή διετία, ο διάδρομος έχουμε δώσει εμείς έχει δοθεί παράταση μέχρι τέλος του 26, και από εκεί και μετά θα και ολοκληρωθούν τα κτηριακά. Πιστεύω σε μια διετία θα έχουν ολοκληρωθεί όλα τα έργα και να λέμε ότι η Νάξος έχει ένα σύγχρονο αεροδρόμιο και τις ανάγκες τις οποίες μπορεί να υποστηρίξει. Πάντως πιστεύω, προσωπική άποψη κύριε Κατσαρά, ότι όταν η Νάξος μας αποκτήσει το αεροδρόμιο όπως το είπατε, θα εκτοξευθεί τουριστικά και οικονομικά, έτσι, γιατί η Νάξος έχει όλα τα προσόντα. Σίγουρα θα εκτοξευθεί. Σας λέω, βλέπουμε ότι προτιμάει πλέον ο κάθε ένας να φύγει με το αεροπλάνο, όσο πιο σύντομα. Δηλαδή, και ακόμα και το χειμώνα που βγάζουν οι αεροπορικές εταιρείες προσφορές, δεν συμφέρει να πας με πλοίο. Δηλαδή, παίρνεις το αεροπλάνο, πας κατευθείαν στην Αθήνα, κυρίως στην Αθήνα. Φανταστείτε όταν ολοκληρωθούν και όλες οι εγκαταστάσεις του αεροδρομίου, θα μιλάμε ότι και θα έχουμε σίγουρα περισσότερες πτήσεις, θα έχουμε και νυχτερινές πτήσεις, θα είναι τελείως διαφορετική η κατάσταση από αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή τώρα. Θα μπορεί να συνδέσει και άλλα μέρη της Ελλάδος και ακόμα και στο εξωτερικό. Δηλαδή, εξετάζουμε και εταιρείες οι οποίες αυτή τη στιγμή, κάποιες εταιρείες που ερχόντουσαν στην Άξο πάνε στην Πάρο και έρχονται μετά από εκεί με καράβι. Αυτές οι εταιρείες θα μπορούν να έρχονται και στην Άξο. Δηλαδή, και εταιρείες οι οποίες έρχονται από το εξωτερικό, όταν και ολοκληρωθεί το αεροδρόμιο, θα μπορούμε να πάρουμε και κάποιες τσάρτερ πτήσεις και από άλλα μέρη του εξωτερικού. Για να προχωρήσουμε λίγο, να πάμε και στο
νοσοκομείο κέντρο υγείας Νάξου, το οποίο μεγαλώνει, επεκτείνεται, θα αποκτήσει και νέο διόροφο κτίριο, έτσι, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν θέλεις τουρισμό, κύριε Κατσαρά, γι' αυτό και σας το βάζω το θέμα, πρέπει να έχεις και νοσοκομείο. Ο άλλος ο οποίος θα έρθει να κάνει τις διακοπές του, θέλει να είναι σίγουρος ότι αν του συμβεί κάτι ομιγέννητο, δεν θα έχει πρόβλημα. Για ενημερώστε μας και για αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, πρώτη προτεραιότητα της Δημοτικής Αρχής και εδώ η επέκταση του αεροδρομίου είναι αποκλειστική, το πιστώνεται, εγώ θα το πω αυτή τη στιγμή, όχι η Δημοτική Αρχή, προσωπικά ο Δήμαρχος που από την πρώτη στιγμή ασχολήθηκε με το κομμάτι του αεροδρομίου. Εγώ θυμάμαι την περίοδο του κορονοϊού είχα φιλοξενήσει μελετητές οι οποίοι είχαν έρθει και είχαν έρθει να δουν τα φυστάμενα κτίρια και τι μελέτες θα γίνουν μέσα στο κομμάτι του κορονοϊού, μέσα στο χειμώνα. Δηλαδή δούλευε ο Δήμος, ήταν λοιπόν μια προσπάθεια, γιατί το νοσοκομείο της Νάξου, αυτό που είπατε κι εσείς, είναι, αν δεν έχεις νοσοκομείο, ό,τι και να λες, ό,τι τουρισμό και να έχεις, όπως και να είναι η κατάσταση γενικότερα όπως πάει, το κομμάτι της υγείας είναι το πιο σημαντικό. Το λέγαμε, το λέμε και θα το λέμε για πάντα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ολοκληρωθεί το έργο αυτό, να ολοκληρωθεί και να έχουμε ασφάλεια. Πρώτα απ' όλα να υπάρχει ασφάλεια. Να ξέρεις ότι δεν κινδυνεύεις. Να ξέρεις ότι δουλεύουν τα χειρουργεία και από κάποια περιστατικά που πολλές φορές εξελίσσονται σε μοιραία, αυτή τη στιγμή όταν θα έχεις τα χειρουργεία να δουλεύουν κανονικά και υπάρχει και είναι σύγχρονο το νοσοκομείο και έχει όλες τις ειδικότητες μέσα, δεν θα έχεις να φοβάσαι τίποτα. Γιατί βλέπουμε ότι πόσο κόσμο δεχόμαστε κάθε χρόνο στην Νάξο. Έχουμε τις μικρές Κυκλάδες, έχουμε τα τριγύρω νησιά, γιατί η Νάξος είναι ένα μεγάλο νησί και έπρεπε χρόνια να υπήρχε αυτό. Οπότε λοιπόν αυτή τη στιγμή ήδη είναι σε εξέλιξη το κομμάτι, υπήρχε χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτή τη στιγμή, επειδή το Ταμείο Ανάκαμψης έκλεισε το συγκεκριμένο πρόγραμμα, γεφυρώθηκε από την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, το οποίο θα καλύψει το υπόλοιπο κομμάτι των καταστάσεων του νοσοκομείου. Άλλωστε το ανακοίνωσε και ο Περιφερειάρχης, ο κ. Χατζημάρκος, και βγήκε η χρηματοδότηση, την οποία θα προχωρήσουν και τα άλλα κτίρια και θα ολοκληρωθεί το έργο. Θέλω να πιστεύω ότι μέσα στα επόμενα 2 με 3 χρόνια να έχει ολοκληρωθεί και να το απολαύσουν και οι Ναξιώτες εδώ και οι Ναξιώτες εδώ πέρα και οι Κυκλάδες τριγύρω μας και γενικότερα όσοι έρχονται εδώ και επισκέπτονται τα νησιά μας. Γιατί το πρώτο που κοιτάει κάποιος όταν θα πάει σε ένα προορισμό είναι έχει νοσοκομείο. Φεύγω εγώ από μια χώρα, από το εξωτερικό και λέω θα πάω στην Νάξο, έχει νοσοκομείο, κάτι μου γίνει. Και μπορείς να πάρεις ό,τι θες, γιατί κι άλλοι έχουν δικαίωμα το να κάνουν διακοπές. Δηλαδή φεύγει ο νεφροπανθής να πάει διακοπές. Έχει δικαίωμα να πάει διακοπές κι αυτός. Λέει το νοσοκομείο αυτό μπορεί να με εξυπηρετήσει. Ναι, υπάρχει μονάδα νεφροπαθών. Μπορώ να πάω διακοπές. Οπότε κερδίζεις και κάποια άλλη μερίδα του κόσμου. Γενικότερα λοιπόν, η ασφάλεια, η υγεία είναι ένα σημαντικό κομμάτι και όπως βλέπετε το αγκαλιάζεται και το προχωράει τέλος πάντων, θα ολοκληρωθεί και θα είμαστε πιστεύω όλοι ασφαλείς. Μου έλεγε κάποιος, αγαπητέ Αντιδήμαρχε, εργαζόμενος στο νοσοκομείο Νάξου, ότι βλέπει καθημερινά το Δήμαρχο, τον Δημήτρη Τολιανό, να πηγαίνει εκεί και να υποπτεύει τα έργα της επέκτασης. Πώς θα το σχολιάζατε? Εγώ το Δημήτρη Τολιανό, τον Δήμαρχο, τον έχω χαρακτηρίσει σαν τα ATM, 24/7. Δηλαδή έχει μια άποψη και επίβλεψη σε ό,τι συμβαίνει πάνω στο νησί. Δηλαδή σε ό,τι έργο είναι σίγουρα γιατί έχει εμπειρία. Είναι χρόνια στην αυτοδιοίκηση, είναι εργατικός άνθρωπος, έχει αντίληψη, είναι σημαντικό να έχεις αντίληψη των πραγμάτων και ειδικά το κομμάτι του νοσοκομείου, άλλωστε είδατε, έκανα αναφορά από την αρχή ότι οφείλεται στο Δημήτρη Τολιανό η επέκταση του νοσοκομείου. Και όχι μόνο του νοσοκομείου και του αεροδρομίου, θα σας πω, και ό,τι έργα γίνονται πάνω στο νησί
έχει ασχοληθεί ο ίδιος και προσωπικά επάνω με τις τεχνικές υπηρεσίες, με τα υπουργεία, θα φύγει, θα πάει επάνω, προσπαθεί να μην χάνονται τα έργα, γιατί πολλές φορές ξέρετε είναι και δύσκολο. Ο εργολάβος, ας πούμε, μπορεί να πει: εγώ το κάνω, το παρατάω και φεύγω. Δεν με ενδιαφέρει, ξέρετε. Δηλαδή υπάρχουν και αυτά στην πορεία. Μην νομίζω ότι παίρνει ένα έργο. Τα βλέπουμε και στα άλλα νησιά. Βέβαια. Αν δεν έχεις λοιπόν τσαγανό, να έχεις αντίληψη των πραγμάτων και να βάζεις το κορμί σου που θα πω μπροστά, να ξέρεις το τι σου γίνεται, γιατί είναι σημαντικό να ξέρεις τι σου συμβαίνει, να ξέρεις τι γίνεται, να έχεις αντίληψη σε αυτό, δεν θα προχωρήσει τίποτα. Και όντως το νοσοκομείο, επειδή το έχει πάρει προσωπικά το θέμα, ειδικά του νοσοκομείου και των άλλων που σας ανέφερα, αλλά και ειδικά του νοσοκομείου, αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά επάνω στο έργο, να δει προχωράνε τα έργα, μιλάει καθημερινά και με τον εργολάβο και με τις υπηρεσίες γενικότερα, και γι' αυτό άλλωστε βλέπουμε, δηλαδή πήγε να χαθεί, επειδή πήγε να ολοκληρωθεί, επειδή έκλεισε το Ταμείο Ανάκαμψης κατευθείαν συναντήσεις με τον Περιφερειάρχη, και επί τόπου αυτά διαφορέθηκε το έργο. Δεν χάθηκε, προχωράει. Και όλα τα έργα που προχωράνε αυτή τη στιγμή προχωράνε πολλά έργα. Προχωράει η υπογειοποίηση της Νάξου στα καλώδια που θα γίνουν διαπλατήσεις στα πεζοδρόμια, προχωράει το γήπεδο, και εδώ ευχαριστούμε βέβαια και τον υπουργό μας, τον Γιάννη τον Βρούτσι, που σε εκείνο το σημείο θα γίνει. Αυτό θα γίνει αθλητικό κέντρο που θα έχεις κλειστό γυμναστήριο. Τώρα θα κατασταθεί ο εργολάβος που θα γίνουν αυτά που χρειάζεται για να ολοκληρωθούν, για να γίνουν μετά τις στατικές μελέτες που έχουν γίνει, για να γίνει η ανακαίνιση του κλειστού. Γίνεται το γήπεδο απ' έξω, στο χώρο ανάμεσα στο κλειστό και στο ανοιχτό, γίνεται το 8x8 με τις εγκαταστάσεις όλα τριγύρω περιβάλλον χώρων. Θα αλλάχτεί ο ηλεκτροφωτισμός, ανακοίνωσε 650.000 ευρώ που θα αλλάχτεί ο ηλεκτροφωτισμός του γηπέδου του ανοιχτού. Επίσης θα ανακοινιστούν τα αποδυτήρια, οι κερκίδες του γηπέδου. Οπότε φανταστείτε ότι αυτό το κομμάτι όλο θα γίνει ένα σύνολο με αθλητικές εγκαταστάσεις που θα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εδώ αθλούνται πόσες παιδιά κάθε χρόνο. Έχουμε ομάδες, ας πούμε, που βλέπουμε ότι έχουμε ήδη 2 εθνικές ομάδες που παίζουν, ο Πας στα Φανάρια και ο Παναξιακός, που παίζουν στο μπάσκετ. Έχουμε φέτος, τώρα πριν λίγες μέρες, που ανέβηκε ο Παναξιακός το ποδόσφαιρο και θα παίξει του χρόνου στη ΓΑΜΑ Εθνική. Γενικά βλέπουμε ότι ο στίβος παίρνουν πάρα πολλές διακρίσεις πάνω στο κομμάτι του στίβου. Οπότε βλέπουμε τα παιδιά, τα ναξιωτάκια, και όχι μόνο, αθλούνται. Έρχονται άλλα παιδιά από άλλα νησιά που γίνονται αγώνες εδώ στο νησί και τους φιλοξενούμε κάθε χρόνο. Υπάρχει ιδιαίτερα ανάπτυξη του αθλητισμού και ο κόσμος πρέπει να αθλείται, και βλέπουμε εμείς ότι άλλωστε γι' αυτό το λόγο φτιάχνεται και αυτές τις εγκαταστάσεις οι οποίες θα ολοκληρωθούν τα επόμενα χρόνια. Και δεν έχουμε μόνο αυτά, δηλαδή έχουμε και στα άλλα γήπεδα. Θα γίνει το κλειστό που έχει ανακοινωθεί από την περιφέρεια, που θα γίνει πάνω στο Φιλότη. Εκεί πέρα έχουμε, ας πούμε, τα γήπεδα στον Άγιο Αρσένιο. Γενικότερα δηλαδή επενδύουμε και στον αθλητισμό επάνω. Δηλαδή δεν είναι μόνο ο τουρισμός, είναι και ο αθλητισμός, οι καταστάσεις γενικότερα, και γενικότερα προσπαθούμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής του κόσμου, και των εξωτών αλλά και των επισκεπτών που έρχονται εδώ στα νησιά μας. Και στον πολιτισμό προσπαθείτε, βλέπουμε το Δήμο έτσι να συμμετέχει, βέβαια, να συμπράττει σε αρκετές ενέργειες. Βέβαια, και στον πολιτισμό βλέπουμε και γίνονται δρόμενα εδώ στο νησί της Νάξου, και τα μουσεία βλέπουμε ότι δουλεύουν και στο Καμπανέλη και τα μουσεία της Απειράθου και πέρυσι στο Σκάλι. Για πέστε μας 2 λόγια που θα γίνει. Στο Πασχαλινό Γλέντι, τι θα κάνουμε στην ουσία, θα γίνει εκεί στην παραλία της Νάξου. Είχαμε συζητήσει με κάποιους επαγγελματίες οι οποίοι είχαν έρθει και από την εστίαση και με εκπροσώπους της εστίασης και με κάποιους επαγγελματίες που ήρθαν στο Δημαρχείο. Μιλήσαμε εκεί πάνω στο κομμάτι, τι θα γίνει αυτό στην ουσία, θα είναι όπως μπαίνουμε μέσα στη Μαρίνα, εκεί που είναι τα καταστήματα από τον Πόσα μέχρι εκεί στο Κίτρο, σε εκείνο το σημείο. Θα υπάρχει στη μέση της θάλασσας κάποια σκάφη, τα οποία θα υπάρχουν εκεί πάνω οι τραγουδιστές, και θα είναι ένα νησιώτικο γλέντι, το οποίο θα παρακολουθούν από εκεί. Δηλαδή η ιδέα ήταν να μπουν τα καΐκια μέσα, να γίνει πάνω οι παρουσιαστές που θα είναι και οι τραγουδιστές, και στην ουσία θα γίνει το γλέντι στην παραλία. Είναι πρώτη φορά το κάνει ο Δήμος Νάξου σε συνεργασία με τους επαγγελματίες. Πιστεύω ότι είναι κάτι, γιατί βλέπαμε κάθε χρόνο, ας πούμε, ότι στην παραλία της Νάξου
δεν γινόταν κάτι τη συγκεκριμένη ημέρα. Περισσότεροι, καταλαβαίνετε, οικογενειακές, συνήθως οικογενειακά το βγάζουν, θα ψήσουν την οβελία τους και ούτω καθεξής. Ερχόταν λοιπόν κόσμος και προσπαθούσε να σκεφτεί πού να πάει. Πήγαιναν σε διάφορα μαγαζιά σε άλλες περιοχές και η Νάξος, που είναι η χώρα που υποτίθεται είναι και το πρώτο που θα αντικρίσει ο άλλος, δεν υπήρχε κάτι. Οπότε παίρνοντας την ιδέα μας, το σχεδιασμό, τις προτάσεις που μας έκανε εν πάση περιπτώσει, το αξιολογήσαμε και είπαμε να συνδράμουμε και εμείς σαν Δήμος και να βοηθήσουμε σε αυτή την εκδήλωση. Θέλω να πιστεύω ότι θα στεφθεί με επιτυχία και είμαστε εδώ να καλέσουμε και τον κόσμο να έρθει εκείνη τη μέρα να το απολαύσει. Μάλιστα. Κλείνοντας, γιατί δεν έχουμε μόνο 2 λεπτά, αγαπητέ Αντιδημάρχε, εγώ θα πω κάτι που μπορεί σε κάποιους να μην αρέσει, αλλά θα το πω. Τι να κάνουμε, πάντοτε είμαι πολιτικά αιρετικός. Και αυτό ίσως και δεν είμαι καρεστός και δεν θέλω να είμαι αρεστός. Μ' αρέσει να λέω δημοκρατικά και ελεύθερα την άποψή μου. Βλέπω μια προσπάθεια να αποδομηθεί το έργο και του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής. Πριν μερικές μέρες είχαμε στόχευση ότι δήθεν η Δημοτική Αρχή δεν είχε ευαισθησία σε θέματα των ΑΜΕΑ. Άλλοτε σε θέματα περιβάλλοντος. Τώρα βλέπουμε δήθεν ότι δεν έχει η Δημοτική Αρχή σε θέματα απέναντι στα ζώα ή απέναντι στην ασφάλεια γενικότερα των πολιτών. Βλέπω δηλαδή κάποιες στοχευμένες που γίνεται με έναν έξυπνο τρόπο, πονηρό τρόπο βέβαια ταυτόχρονα, το οποίο εγώ το καταδικάζω, έτσι, για να πληγεί και ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή και να μην φανερώνεται αυτό το πλούσιο έργο που κάνει ο Δημήτρης Ολιανός και όλοι εσείς στη Δημοτική Αρχή. Θα ήθελα ένα σχόλιο επ' αυτού και με αυτό να κλείσουμε. Κοιτάξτε, εμείς από το 19 που αναλάβαμε έχουμε πει κάποιες δράσεις, προτάσεις, ενέργειες που πρέπει να κάνουμε έτσι ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής του κόσμου και γενικότερα να αλλάξουμε κάποια πράγματα και να γίνουν ακόμα καλύτερα. Το 19 λοιπόν, όταν εκλεγήκαμε, μέχρι το 23 ο κόσμος μας έδωσε δεύτερη φορά εντολή το να συνεχίσουμε το έργο μας και μέχρι το 2028. Αυτή τη στιγμή όντως παρατηρείται αυτό, προσπαθούν το κάθε τι να το στρέψουν ανάποδα, να το γυρίσουν και να πούνε ότι δεν είναι σωστά έτσι πως πράγματι. Δηλαδή αυτό που αναφέρθηκε για τα ΜΕΑ, που ο Δήμος δηλαδή φανταστείτε ότι φέτος θα έχουμε 4 ράμπες ΑΜΕΑ στις παραλίες, δίνουμε δικαίωμα σε αυτούς τους ανθρώπους να έχουν δικαίωμα να πάνε στη θάλασσα να κολυμπήσουν και επίσης άλλες 6 θα γίνουν 10. Δηλαδή όλα τα θέματα δεν κοιτάζουμε μόνο την καθημερινότητα, εκτός από την καθημερινότητα που είναι πάρα πολύ σημαντικό, εμείς κοιτάζουμε και σε θέματα ευαισθητοποίησης να κάνουμε κάποιες αλλαγές και αυτές βλέπουμε ότι τις πετυχαίνουμε κάθε φορά. Επειδή λοιπόν βλέπουμε ότι πάμε πάρα πολύ καλά, προσπαθούν αυτή την προσπάθεια που κάνουμε για να αλλάξουμε κάποια δεδομένα εδώ στο νησί να προσπαθήσουν να τα αμαυρώσουν. Κοιτάξτε κύριε Τριανταφυλλίδη, εμείς το έχω πει και άλλωστε και σε άλλες συνεντεύξεις που έχουμε κάνει, εμείς μπήκαμε στο στίβο αυτό, στο πολιτικό στίβο. Δεν είχαμε ανάγκη να μπούμε στο πολιτικό στίβο. Εμείς είχαμε τις δουλειές μας, είχαμε τις οικογένειές μας, τις επιχειρήσεις μας και ούτω καθεξής και προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να βοηθήσουμε να είναι ο τόπος μας ακόμα καλύτερος. Σε λίγα χρόνια, το 2028 υπάρχουν εκλογές. Πολλοί όταν κάθονται σε ένα καναπέ λένε πάρα πολλά και έχω πει τους τώρα εδώ και πολλές φορές, παιδιά, ελάτε μπείτε και εσείς στο στίβο. Σε λίγο καιρό θα είναι εκλογές πάλι. Ξαναμπείτε στο στίβο να δείτε πώς είναι. Γιατί όταν είσαι έξω από το χορό, λες πολλά τραγούδια. Δεν είναι έτσι όμως ακριβώς. Εμείς θα συνεχίσουμε με την ίδια ένταση να βοηθήσουμε τα νησιά μας να γίνουν ακόμα καλύτερα και αυτός που θα μας κρίνει το τέλος, και κλείνω εδώ, αυτό που θα μας κρίνει θα είναι ο κόσμος. Οι εκλογές είναι το 28 και ο κόσμος θα είναι αυτός ο οποίος είναι ο κριτής μας. Τίποτα άλλο. Αυτά. Αγαπητέ κύριε Βαγγέλη Κατσαρά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ που μου κάνατε την τιμή να αποδεχτείτε την πρόσκληση και να έρθετε εδώ να τα πούμε. Να σας ευχηθώ καλή μεγάλη Αγία Εβδομάδα και καλή Ανάσταση. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή Αγία Εβδομάδα, καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Αμήν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε.